Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι μαζί στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Είμαστε φίλες μου στη Σαρακοστή, νηστεύουμε, θέλουμε κάτι να μας γλυκάνει. Σήμερα Μιχάλη μου θα φτιάξω πίτες πισίες με έναν διαφορετικό τρόπο. Έχω αρκετές πίτες πισίες. Τούτες είναι σγουρές, μοιάζουν με γλυκιστά κυλανιώτικα, είναι παιχνιδιάρικες. Θα σας αρέσουν πάρα πολλά, είναι και νηστίσιμοι, μείνετε μέχρι το τέλος να τις δείτε. Είναι πάρα πολλά ωραία. Έγινε ένα πάρα πάντρεμα. πολλά ωραία. Τα υλικά μας είναι απλά. Θέλουμε 2 ποτήρια αλεύρι χωριάτικων. Είναι 250 γραμμάρια περίπου. Το αλεύρι πρέπει να το ζυγίζουμε. Λάδι σπορέλαιων είναι 70 ml. Εδώ έχω έναν ποτήρι νερό, 200 ml. Δεν θα το πάρει όλο. Και μία μπρέζα αλάτι. Για να δω και η γεύση στη ζύμη μας. Από πάνω θα βάλω μέλι κυπριακό, φίλες μου, όσο θέλει ο καθένας. Επίσης έχω και 2 κουταλιές ζάχαρη, είναι 60 γραμμάρια. Αν θέλετε το βάζετε, αν θέλετε δεν το βάζετε. Έχω και ακόμα 2 κουταλιές, 20 γραμμάρια καβουρδισμένο σουσάμι. Διά μια ωραία γεύση. Και μόλι το σουσάμι, φίλες μου. Το έξτρα το αλευράκι. Για το άνοιγμα το φύλλο. Θέλω το ρολάκι, το μαρζάκι μου, το μπλάστι μου τούτο. Το κουτάλι να το χρησιμοποιήσουμε στις πίτσες μας. Μανίκια πάνω, ποδιά, το νερό χλιαρό, να μην είναι κρύο. Επίσης θέλω και 700 ml περίπου σπορέλαιο. Μπορώ να τηγανίσω τις σγουρές, τις όμορφες πισίες. Θα βάλεις τώρα το αλάτι μου στο αλεύρι, απλώς να πάρει μια γεύση και θα ρίχνουμε σπορέλαιο, έχω 70 ml. Θα ρίχνω λίγο τη ζύμη μου να γίνει τούτα τα ψίχουλα, το ρίζασμα που λέμε στην Κύπρο. Ενώ ζυμώνω, φίλες μου, για να μην χάνω χρόνο, έχουμε τις κανονικές, τις πίτες, τις πισίες. Έχουμε τις πίτες που έχω κάνει με την ξαδέρφη μου, μικρά τα πιτάκια, τούτα, με σιρόπι. Έχω με μήλα λίπος, το χοιρινό, τούτες. Έχουμε τις τυλιχτές εδώ, της κακοπετρίας. Τώρα πάμε να κάνουμε τις παιχνιδιάρικες σγουρές. Θα βάλουμε και το άλλο, Μιχάλη μου θέλει το. 70 θέλει τα φίλες και φίλοι μου και πάμε. Ριζάζεις το αλεύρι οπότε, να γίνει σαν κόκκους ριζού. Ριζού όπως λέμε. Πολλές πίτες, πολλά φαγητά και νηστίσιμα φαγητά. Έχουμε το σπανακόριζον τώρα, γίγαντες, ρεβίθια, όσπρια, ταχίνες, χούμους, τη φάβα, την έχουμε τη φάβα. Έχει πολλά που μπορείτε να βρείτε και να κάνετε. Στα επόμενα βίντεο θα μπει μια άλλη φάβα με ταχίνι. Άντε Μιχάλη μου, πάμε για το νερό. Έχω ένα ποτήρι. Στάσεις τώρα λίγο νερό. Να κάνω τη ζύμη μου. Έξτρα, λίγο αλευράκι, μπορώ να το χρησιμοποιήσω για τις πίτες μου. Για το άνοιγμα το φύλλο. Και για να ξεκολλήσεις τυχόν ζύμη από τα χέρια σου. Ακριβώς. Δεν θα κάνω πολλές, φίλες μου, διότι έχουμε αρκετά γλυκά στο σπίτι. Έχουμε εκείνες τις εξαιρετικές κρέμες με ταχίνι και μέλι. Κάντε τι, είναι η τελευταία συνταγή που έβαλα. Που είναι με ταχίνι και χαρουπόμελο. Αρκετές συνταγές, φίλες μου, μπαίνουν συνέχεια, μελετημένες, προσεγμένες, γιατί δαμε την αγάπη μου που διώ και το μεράκι μου. Είναι το μεράκι μου για την οικογένεια μου και για όλους εσάς, τους φίλους που με παρακολουθείτε και όπου με δείτε με τούτα τα όμορφα σχόλια που μου λέτε. Και που μας γράφουν. Πόσο είναι πήρε, μάνα μου? Ούτε το μισό. Δηλαδή 100 γραμμάρια, 100 ml. Λιγότερο. 90 ml περίπου. Λίγο, σας το λέω, λίγο να ρίξετε, περίπου 90 ml. Θα πιω λίγο να καθαρίσω το χέρι μου και θα φύγουμε τη ζύμη μας λίγο να ξεκουραστεί, κανένα τεταρτάκι. Πάμε να κάνουμε καμιά άλλη δουλειά και να στραφούμε πίσω να συνεχίσουμε με τούτες τις όμορφες σγουρές, παιχνιδιάρικες, πισίες της Ελίζας. Τελευταίως κάνεις μας αρκετές πρωτοτυπίες. Ενώνω συνταγές, ενώνω ιδέες και ευκαλώ κάτι δικό μου. Ένα ζυμαράκι που να μην κολλά στα χέρια. Ναι, να μην κολλά στα χέρια μας, με καθαρή την λεκάνη μας πάντα. Μάζεψες όλα τα υπολείμματα ζύμης από την λεκάνη. Να πάμε να δούμε και το φαγητό μας που έχουμε στο φούρνο και να στραφούμε πίσω. Ωραία, θα το σκεπάσεις τώρα. Θα συνεχίσουμε μετά από 15 περίπου λεπτά. Συνεχίζουμε
αρχίζουμε μετά από 15 περίπου λεπτά. Χαλή μου, ζύγισα τα είναι περίπου 45 γραμμάρια το κάθε κομματάκι. Για να είναι όλες περίπου το ίδιο. Όλες το ίδιο, ναι, και έχουν γίνει 9. 9 αλίμεντες. Άρχισε την άλλη φορά 9 πίτσες έκανα. 9 που ήταν. Τώρα, τούτο. Το χαράσεις, όχι μέχρι τέλος. Όχι. Ωραία, θα τις δούμε. Πάει φίλες μου. Θα ανάψουμε και τον γκάζι, διότι είναι καμάμε πολλές. Αλευρώνουμε για να μπορούμε να νιούμε όμορφα πιτάκια και να μην τις καταφέρετε και πολλά στρογγυλές. Δεν έχει σχέση, διότι το αποτέλεσμα είναι ανέμελο. ανέμελο. Είναι ανέμελες. Φίλες μου, όπως θέλουμε μπορούμε να τις πάμε. Πάμε με το τροχάκι μας τούτο, το γεμματιστό, να είναι τα ίδια περίπου. 1 εκατοστό. Η κάθε λωρίδα. Κάθε λωρίδα. Ακριβώς. Άντε, να μάψαμε και το γκάζι. Ωραία. Άψαμε λοιπόν τη φλόγα να ζεσταίνεται το λάδι μας. Έχουν περίπου διάμετρο 15 εκατοστά. Και η τελευταία μας πίτσα λοιπόν. Τούτον ήταν. Εύκολες συνταγές φίλες μου. Θα σας έρθει κάποιος ξένος. Μπορείτε να έχετε τούτες τις όμορφες νηστίσιμες γουρές, παιχνιδιάρικες, ανέμελες, πισίες από την Ελίζα. Ούτε σωρόπι θέλετε να κάνετε, έχετε το μέλι, μπορεί να βάλετε και χαρουπόμελο. Έχουμε Και πετιμέζι. πετιμέζι, νέψιμα, χαρουπόμελο, μέλι, σουσάμι, ζάχαρη, ό,τι θέλετε. Περιορέξιος, κολοκυθόπιτα, πολλές επιλογές. Ωραία. Πάμε για την κάλιντα. Ναι, πρέπει να το βγάλει αμέσως πάνω. Θέλει ακόμα 1 λεπτό. Το πρώτο είναι το πιανό. Πιάνω τα επόμενα. Να μην και το πρώτο και το τελευταίο. Μια θα τη γανίζονται. Μια. Μα μπορώ να την ελέγχω. Θέλει καυτό λάδι. Θέλει. Θέλει ζεστό λάδι. Θέλετε το ξύλινο το κουτάλι σας να κάνετε τη δουλειά σας. Μάλιστα. Άρα συγκρατήστε την έτσι να είναι μαζεμένη. Ναι. Να πάρει το σχήμα και να πάρει και το χρώμα της. Μπορεί στη φάση που που της έδωκες ήδη στο σχήμα να βάλεις την άλλη. Τώρα δεν θα αλλάξει τίποτα. Συγκρατήσω γιατί γυρίζομαι τη. Συγκρατώ τη λίγο να κάτσει το. Πρώτη ψήθηκε. Σχεδόν ψήθηκε και πρώτη. Και γίνονται έτσι λωρίδες και τραβούν το μέλι και πάρα πολλά ώρες. Δείχνουμε τα κυλανιά. Βέβαια, φεύγει πρώτη. Όπως δείχνουμε τα δάχτυλα κυριών. Άρα με τον ίδιο τρόπο θα τις φτιάξεις όλες. Ακριβώς. Ωραία. Δεν χρειάζεται να δείξουμε άλλες. Να πάω κάτω να φέρω το φαγητό. Και πάνε σε σουρωτήρι και από κάτω έχεις έναν πιάτο. Βέβαια. Συγκρατούμε το έτσι λίγο μέχρι να σταθεροποιηθεί, να πάρει το σχήμα του. Ούτε ξύδι θέλει, γίνονται τόσο ωραία τραγανά που δεν θέλουν τίποτε. Τελειώσαμε λοιπόν και το τηγάνισμα. Τα ωραία που γίνεται το τελευταίο, τώρα που είναι ζεστά να τα ετοιμάσουμε. Πάμε να δούμε. Τα μεταφέρεις σε πιατέλα και μελώνεις σε μετά το σουσάμι. Ναι, για να κολλήσει πάνω. Έλα. Ωραία. Μπόλικο μέλι φίλες μου. Καβουρδισμένο για να δω και τη γεύση του. Βάλουμε και λίγη ζαχαρίτσα, εμπροαιρετική ζάχαρη. Όσοι θέλουν βάλουν, ακριβώς. Μπόλικο σουσάμι, μπορείς να βάλεις και κανέλα. Χαίρομαι, άμα τελειώνω κάτι και έρχεται όπως το φαντάζομαι. Να μπει παντού το μέλι. Μπόλικο σουσάμι να βάλεις Μπόλικο μετά. σουσάμι. Φράκα βουρδισμένο. Βέβαια. Είναι εύκολο στο φούρνο, βάλουμε το για λίγα λεπτά, παρακολουθούμε το, ανακατώνουμε το και έχουμε το για όλες τις Παρασκευές, ναι. Το βάλουμε έτσι να γυαλίσει, να βγει μια ωραία φωτογραφία. Και λίγη ζάχαρη, πολύ λίγη. Όποιος δεν θέλει δεν θα βάλει ζάχαρη. Μπορεί να βάλεις και το χαρουπόμελο σου. Και μπορεί να βάλετε ό,τι άλλο θέλετε. Χαρουπόμελο, πετιμέζι, και τώρα μπόλικο σουσάμι, φίλες μου. Μπόλικο σουσάμι, να του δω και την ωραίο το άρωμα του καβουρδισμένου σισαμιού. Άντε, καλές νηστείες, καλό Πάσχα να έχουμε. Ακόμα μια συνταγή από μένα με πολύ αγάπη για την οικογένεια μου και για σας όλους φίλες και φίλοι μου. Από άμορφες μάζες, από αλεύρι, κάνεις τούτα ωραία τα παρασκευάσματα. Άντε μου χαλί μου. Λίζα, χαίρετε τη δημιουργία. Πού Παναγιά μου, είναι το πιο σημαντικό. Μιχάλη μου τι όμορφα πράγματα. Τι ωραία. Τι ωραίες πισίες. Τρελές πισίες, παιχνιδιάρικες, σγουρές. Πανεύκολες. Για όλες τις εποχές, αλλά και για τις νηστείες μας τώρα.
Άντε Μιχαλάκη, μέλα να δοκιμάσεις. Θα βάλω ακόμα λίγο σουσάμιν από πάνω γιατί μου αρέσει το σουσάμιν πολύ. Βεβαίως. Ωραία. Πολύ ωραίες αφράδες. Ούτε ξύδι θέλουν φίλες μου, ούτε λεμόνι θέλουν. Φαίνονται σαν τα γλυκιστά, αλλά δεν είναι γλυκιστά. Ωραίο να. Πάρα πολύ ωραία. Ωραίες, α. Άξιζε τον κόπο. Και πολύ γρήγορα. Στο μπικεφί έχεις έναν ωραίο κεραστικό. Με υλικά που έχουμε στο σπίτι μας, φίλες και φίλοι μου. Και ωραίο τραγανό, να, τι ωραία που ακούεται. Είναι πάρα πολύ ωραίες. Έγινε ένα Πάρα πάντρεμα. πολύ ωραίες. Πολλά ωραίες, α. Άτε. Να πάρεις τσαμί το ιατρείο του γιου μας να κεράσεις. Ναι. Πάρτες όλες. Έτσι κοπέλες τσαμέ να κεραστούς. Φίλοι και φίλες, μην ξεχάσετε να δώσετε like στο βίντεο, να το έχετε στα αγαπημένα σας και να φτιάξετε αυτά τα υπέροχα, ανέμελα, γλυκιστά, πισίες της σελίδας. Καλή συνέχεια Θα τα ξαναπούμε στο επόμενο μας βίντεο. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.